Πάρε και σουβλάκι. Ναι, από πού πάμε? Βασικά μπορείς να πας πάνω, στα πάνω δωμάτια και κάτω. Μπράβο Γιάννη. Εδώ πρόσεξε μην πέσεις, θα βάλουμε μπαλκόνι εδώ. Δες τι ωραία. Εδώ θα βάλουμε μπαλκονάκι. Μπαλκονάκι, α ναι, και κάτω θα είναι. Και θα είναι έτσι ψηλοτάβανο. Και θα έχει το χαγιάτι από εδώ. Και από εδώ δεν πέσει να κανένας. Κάνω και μια ξενάγηση για τους φίλους στο YouTube. Έχει δωμάτιο από εκεί. Και θα βλέπει και αυτό εδώ στο μπαλκόνι κάτω. Και από εδώ μέσα, και άλλο δωμάτιο. Πάμε και κάτω. Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη. Ο Ανδρό έκανε την περισσότερη δουλειά. Όλα καλά, όλα καλύτερα. Όλα και καλύτερα. Γιατί να παίξετε και στους από κάτω. Σας περιμένουν. Εδώ θα βάλουμε γκαζόν. Κάτω. Ωραία. Και από πάνω θα μείνουν έτσι. Και χώροι. Τώρα εδώ μπαίνουμε στο σκοτάδι. Ένα δωμάτιο ακόμα εδώ. Πού είσαι? Πού είναι η αυτή? Καλώς ήρθατε εδώ. Κύριε, δεν είναι κανείς. Δεν είναι, ποιο θέλεις? Είπαμε ότι έχει κάτω κόσμο. Όχι, δεν έχει εδώ. Εδώ είναι για πει. Ακόμα. Και ένα δωμάτιο bonus. Έλα ρε, είναι τελικά είναι όντως, Δωματιάκι είχες δίκιο, εκεί. είχες δίκιο Και Γιάννη. πάνω θα είναι πίστα, θα κάνουν συναυλίες θεατρικά. Εδώ η αυλίτσα με το Γιάννη, χαγιάτι. είχες δίκιο. Είχες δίκιο, μπράβο, μπράβο.